Άκουσα κι άλλο τζάκι πάνω. Όχι ρε Μητσακή. Όχι ρε. Είμαι σίγουρη, πατραχοπέδιλα πήρε. Έλα, η Βίκη μίλησε. Κατέβα. Πού μας πιάσει. Δεν υπάρχει ποτέ ρε Μητσο, δεν υπάρχει. Αφού λέω Είσαι που πήγε ρώτα σου ρε. Μπορεί να κάνει μια εκτροσυγκόλληση στις γευστάτμες. Έλα, σε πιάσω την κεραία του Συμπή. Ναι, λασπόλετρα σε βλέπω να κάνεις Βαγγελιό, σαν τα γουρούνια. Έχουμε ρε τέτοια ρε, μαντιλάκια. Α, ναι. Έχω το πήρα γραμμή. Μητσό. Δεν σε κάτω πεζέτα. Δεν είναι κάτι πεζέτα, το πήρε κολομάντιλο μόνο. Αγάπη, έλα λίγο δάκια. Έλα. Ναι, μόνο τώρα από το χάρτη. Και αριστερά. Και δεξιά και αριστερά. Δεν πειράζει, δεν και δεξιά έχουμε πέρα. Είναι πίσω από εκεί που είναι με φιλιάτρου. Πάμε! Περίμενε! Δίκε! Τον έβαλες! Κάτσε! Έβαλε! Έλα, μάνα! Στο παράθυρο! Το έχω γυρίσει, Μ' αρέσει η ομπρέλα σου, Στέφανε. Εσύ και η Μέρη Πόπη. Ο Τελέπης είναι μέσα. Πάει το πιάνει, Καλά τη θάλασσα. Για πάμε. Άντε λίγο Μητσέ! Βάλε Μητσό, βάλε! Δώσε Μητσό! Σε τραβάει, δώσε! Τελέπη, γεια σου! Θα μου μακρύνει το αμάξι, Θα το κάνω ξερό. Ό,τι και δεν του φαίνονταν με τίποτα. Αλλά έχει συνέχεια νερό, ναι. Ωραία, αργός φίλε. Αλλά δυνατός. Μπορεί να το κάνεις και γλάστρα τώρα. Όχι, επιπιάσω λίγο. Πάρ' το κι άλλο. Πάρ' το κι άλλο. Περίμενε. Κι άλλο, τώρα ξέστηξε. Κι άλλο. Μπράβο.
το δικό σου. Όπα, όπα. Μπράβο. Όπα. Στο ταξί. Φύγε, φύγε πίσω. Φύγε, είναι ο Γιώργης. Κάνε πίσω, κάνε πίσω και φύγει. Παιδιά, θα σιγά να στελάσει, Λίγο, ένα τάκ. Όπα, όπα. Σιγά, αργά, πολύ αργά. Πάμε. Όπα, λίγο και την άλλη. Όπα τα χέρια σου. Πάμε λίγο πίσω. Όπα σου. Όχι. Πάμε πίσω. Πάμε. Κάνε μια βόλτα το... Δεν μπορείς να περάσεις όμως. Κάνε μια βόλτα το πιστάκι να πιστήσει. Δεν θα το έλεγα. Είναι ότι μέσα τώρα γίνει βούρκος. Τώρα δεν περνάει κανείς. Ωραία, θα τον βγάλεις πανώ. Μάλλον, γιατί δεν λέει τώρα, θα χάσουμε πολλή ώρα εδώ. Γιάννη,